σου λέω εγώ. Μου ανέβεις την μπάρα και με κουνιώσουνα, μαλακισμένη, με τη χοντροκολάρα σου. Κόντεψες να γκρεμίσεις όλο το μαγαζί, μωρή. Και ήπιες και το σφινάκι. Να μην το πιείς το σφινάκι, Κατερινάκη μου. Να μην το πιείς. Που στο κέρασε ο άλλος ο μαλάκας. Μαλάκας ο Λεωνίδας, αλλά αυτό τον κανονίζω εγώ. Κατάλαβες. Εσύ γιατί το ήπιες? Γιατί το ήπιες, σε ρωτάω. Γιατί είσαι μαλάκο, γι' αυτό το ήπιες. Ένα λεπτό σημασία, ρε σου ο Λεωνίδας. Ένα λεπτό και κόντεψες να ξεβρακωθείς, μωρή. Αγάμητη. Για νομίζω. Τι να την κάνω, ρε! Το μισό χέσιμο είναι η συγγνώμη, το μισό χέσιμο είναι. Όχι, να μην τα έκανες, Κατερινάκη. Να μην τα έκανες, να μην τα έκανες. Δεν τα κάνουν αυτά στην Κική. Που κουβάλισαν από το φίλο που δεν γίνει τίποτα και σου πέσει. Που είσαι εσύ για κόμενο. Το Πακιστανό να πάει να βρει το μεζινάδικο στη γωνία. Αυτός να σε επιδείξει. Με τη σκατόφατσα που κουβαλάς. Έχεις πάρει μωρή χαμπάρι, τι γουρούνα είσαι. Γουρούνα. Τράβα φτιάξει τη μούρη σου, μωρή, πρώτα και μετά να βγεις έξω. Θα σου δώσω λεφτά. Θα σου δώσω λεφτά να πας να κάνεις πλαστική. Να φτιάξεις τη μούρη σου και να σηκώσεις και το βυζί σου. Και τον κόλο σου. Χαμηλοκόλα. Σκατόφατσα. Και να φας και τα στραβόδοντά σου, μωρή μαλάκο, και μετά να βγεις να μου κουνιέσαι. Έκανες μαλακία στην Κική. Τελείωσες, Κατερινάκη. Τελείωσες. Στο ψιλικατζίδικο της μάνας σου να χωθείς με τα γιαούρτια. Και να μην ξαναβγείς. Παλιοτσόλι. Μωρή, θα σε λυπηθώ. Τσίτωσες. Να κλάψεις και να πλαντάξεις. Να πεθάνεις από το χλάμα με τη μαλακία που κάνες. Και να πας να χωθείς και σε κανένα τάφο, μωρή. Και εγώ θα έρθω από πάνω και θα χοροπηδάω. Ακούς? Κακομοίρα, κακομοίρα. Και να σου πω και κάτι. Όταν έφυγες, όλο το βράδυ γελάγαμε με τον Λεωνίδα. Και ξέρεις τι μου λέει ο φίλος του? Πού το βρήκες, μου λέει, ρε, αυτό το φρόκαλο? Αυτή είναι σάπια τελείως. Σάπια τελείως είναι, ρε, ζήλι μας έχει κάνει. Κατάλαβες, μωρή? Για πέταμα είσαι. Τα παπούτσια! Τα παπούτσια μου, μωρή, και γρήγορα που στα έχω δώσει ένα μήνα. Νομίζω ότι θα μου φας τα παπούτσια. Τώρα όπως είσαι, τρέχα. Τώρα τρέχα στο μαγαζί να αφήσεις τα παπούτσια. Και να μην σε ξαναδώ, μωρή. Να μην σε ξαναδώ. Θα κόβεις στενά όταν βγαίνει Κική. Στενά θα κόβεις. Έλα, Κατερινάκη, τον πούλο. Για παλικό σου χάβω, μωρή. Πώς μιλάς έτσι στις φίλες σου, ρε? Πώς μιλάς έτσι? Τι Λεωνίδας και πράσινα όλογα μου τσαμπουλάς εδώ μέσα, ρε? Δεν είπα, δεν θέλω να το ξαναδείς. Ποιος σου μιλάει, ρε? Ποιος σου μιλάει? Τέρμα Λεωνίδας, ρε? Τέρμα με τον ηλίθιο, τον τεμπελόσκυλο, τον μαλάκα. Τελείωσε, ούτε στο ρευστό δεν θα το βλέπεις. Το καταλαβαίνεις? Ούτε στη φωτογραφία, ούτε στον ύπνο σου δεν θα το βλέπεις. Το κατάλαβες? Θα στα βγάλω τα μάτια. Θα στα βγάλω τα μαλλιά τρίχα-τρίχα. Τι χτυπιέσαι, ρε? Πήγαινε στο δωμάτιο. Μάζεψέ το που θα σηκώσει και χέρι. Μάζεψέ το που θα σηκώσει και χέρι. Ό,τι λέω εγώ θα κάνεις. Πάει και τελείωσε. Τέλος ο Λεωνίδας. Πέθανε. Πάει ο Λεωνίδας. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Τέλος. Βρωμοκόριτσο. Βρωμοθήλικος. Χαμένη. Θα σε πάρει ο διάολος. Πάει και τελείωσε αυτή η ιστορία. Βάλ' το καλά στο μυαλό σου, γη. Ό,τι λέω εγώ θα κάνετε. Τελείωσε. Τελείωσε.